Βάκελη, Τι? το PC Gaming πέθανε. Γεια σας, είδα το βίντεο του Βαγγέλη και του Μάγιους σχετικά με το ποιο είναι καλύτερο για gaming, κονσόλα ή το PC. Εγώ προσωπικά, επειδή προτιμώ τα παιχνίδια στρατηγικής και ξέρω εγώ, προτιμώ το PC φυσικά, αλλά μπορώ να καταλάβω γιατί κάποιος πιστεύει πως το κονσόλα είναι καλύτερη. Καταρχήν, αυτό που υφίστατο παλιά, πως το... 2 λεπτά το χαμηλώσω. Αυτό που υφίστατο παλιά, πως τα κονσόλα είναι πιο εύκολη και ξέρω εγώ, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί πλέον, εφόσον τα PC δεν χρειάζεται να βάλεις το CD και γενικά τα CD player πλέον στον υπολογιστή είναι σχεδόν αχρίαστα και οι περισσότεροι χρησιμοποιούν, ας πούμε, τη Steam και κατεβαίνουν το παιχνίδι απευθείας και μπορούν να το παίξουν. Αλλά ειδικά για το gaming πιστεύω οι κονσόλες είναι καλύτερες. Ο λόγος είναι επειδή όταν φτιάχνονται παιχνίδια για κονσόλες, ακόμα και εάν το παιχνίδι το οποίο είναι νέο με σύγκριση, ας πούμε, την κονσόλα που μπορεί να είναι 5 χρονών, θα φτιάξουν το παιχνίδι ώστε να μπορεί να παίζει στην κονσόλα. Ενώ όταν φτιάχνουν για έναν υπολογιστή, φτιάχνουν για τη νέα τεχνολογία που υπάρχει και κάποιος το οποίος μπορεί να αγοράσει ένα υπολογιστή πριν 5 χρόνια δεν θα μπορεί να το παίξει. Θα μπορεί να το παίξει εάν βελτιώσει το σύστημα του, εάν μπορεί φυσικά. Αλλά γενικά δεν ξέρω, ας πούμε, προσωπικά εγώ θεωρώ μέρος της εμπειρίας του gaming το γεγονός πως μπορώ να έχω μουσική από πίσω, μπορώ να κάνω Google Search, μπορώ να κάνω επίσης την ίδια ώρα την εργασία μου ενώ παίζω. Ενώ στο κονσόλα δεν θα μπορούσες να το κάνεις αυτό. Δηλαδή, εάν το PC και η κονσόλα απλά μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν για παιχνίδια, τότε νομίζω κανείς δεν θα αγοράζει PC, εφόσον όταν βγαίνει μια νέα κονσόλα είναι φτηνή για την τεχνολογία την οποία παρέχει. Ας δούμε το νέο PlayStation 4, το οποίο έχει 8 GB DDR5, 5 δηλαδή, που είναι καλύτερο από τα DDR3, το RAM το οποίο έχουν τα περισσότεροι υπολογιστές, και για 400 ευρώ οι λίρες ή δεν ξέρω. Άρα και τα δύο έχουν και τα καλά τους και τα κακά τους.